σιλικόνη. Της κάμελα όφισος δεν έχει σιλικόνη. Ματσί, γουρουνιά, λολοφωνή. Έπεσε το λάπτοπ και στο σιωδόνι πάει σιγουριά τον. Και το στυρώνει, και το στυρώνει. Έλα, πάμε, δώσε. Έπεσε το λάπτοπ και έσχασε η οθόνη. Ματσί, γουρουνιά, λολοφωνή. Και το σκύλο που στυρώνει, πες. Το σκύλο που στυρώνει. Όλες τις οθόνες μ' αρέσει η Sony. Ματσί, γουρουνιά, λολοφωνή. Για τα πάγωτα μ' αρέσει η Σοδόνη. Από τα πάγωτα τρώω το Σοδόνη. Ματσί, γουρουνιά, λολοφωνή. Μη φοράς τα κούνια! Ο Χριστός σώσει! Το σώμα δεν ψηλώνει. Πάει σιγουριά τον. Ο κύκλος έχει 360 μοίρες. Ματσί, γουρουνιά, όλοι ο χαρακτήρες. Θα τα ανεβάσω στα καβάκια αύριο, μαλάκα, το βίντεο. Εννοείται. Τα πιο αρχαία όργανα είναι οι μοίρες. Ματσί, γουρουνιά, όλοι ο χαρακτήρες. Ναι, να λέω. Αρέσει να κοιτάω μόλις το κομμάτι. Λοιπόν, Τώρα επόμενα είναι οι χείρες. Ναι. αρέσει να πηδάω, να βρίσκω μόνο χείρες. Ματσί, γουρουνιά, Πάλι ο χαρακτήρες. Φλεξιόν. Αλλά κάνει κρύο. Μα κάθεστε πάλι εδώ πέρα για να με εύχομαι μαλακά του. Θέλει να πάει. Όχι, όσο θα δίπλα μου για πηδίο μου. Και αφήστε Ματσί, γουρουνιά, όλοι ο χαρακτήρες. Καπάκια. Μόφ και λίγο πορτογαλικό. Λάσιμη. Μην κάνετε ανομαλίες. Μη φοράτε μήνυ. Με trademark Μην δίνετε μασκαράδες απόφιες. Μην πασώνεστε. Στο διάολο αυτό. Μην τον ακούτε. Είναι μαχαρμένος στο διάολο. Εγώ είμαι άκουλο. Ναι, εννοείται. Λέμε τώρα σε παρακαλώ. Είμαστε τσιγκάνοι μου με φανή. Προβοκάτορες και φίλο Αλβανί. Είμαστε τσιγκάνοι, μοαμεσανοί Και οι προβοκάτορες και φιλοσκοπιανοί. Πάρει. Πού είναι? Ένα, δύο, τέσσερα. Από όλα τα χαροκάικα και με κοδόνι. Μαζί, γουρουνιά, λολοφωνή. Αφού και στο λουράκι δεν προσφέρει. Παίρνουμε βίντεο. Σπιταρτήρα όσοι σε όλο. Έλα, με το στυρώνει. Ποιο είναι? Το στυρώνει. Το στυρώνει. Το σκύλο της στήρος. Μη δευτερίξατε φύ μου το σκύλο της στυρώνει. Μαζί, γουρουνιά, λολοφωνή. Κορίτσια της Παμέλα δεν έχουν σιλικόνη. Μαζί, γουρουνιά, λολοφωνή. Και τώρα ένα τρίβλημα που όλους μας ενώνει. Μαζί, γουρουνιά, λολοφωνή. Γέρασε Το μικρό μπόνι. Ο σκύλος μου τρελάθηκε με γάτες σε φαρώνει. Μαζί, γουρουνιά, λολοφωνή.
Όσοι πιστεύουν δεν τρώνε τώρα πίτες, αλήθες, είναι τα μάτια. Δεν υπάρχει. Σταμάτα ρε Νικολόμητο. Συμπασόμαστε. Με τα τακούνια και το σιρόνι. Περίμενε. Είναι αμαρτία. Με το παγόνι μπορεί να πάει. Ναι, με το παγόνι. Άστα για παγόνι και πάει το παγόνι. Παγόνι, παγόνι, περίμενε να βγω. Έρχομαι να μου άλλο κασόνι, όχι γουρούγια, Είναι το πασές αυτό, ρε παιδιά. Πρέπει να βγάζουμε ενέργεια. Κατάλαβες. Ναι. Η Χούντα δεν είναι αμαρτία. Η θεία κοινωνία, η Χούντα. Όχι. Όχι ρε, θέλουμε να προωθήσουμε τη θρησκεία. Πρέπει να παίξει για τριάδα. Θέλουμε να φέρουμε τον κόσμο κοντά στη θρησκεία και να τη συμπάθει. Ακριβώς αυτό. Περίμενε. Η αγιατρία. Του σώνει, μπάτσε μου για το λεχόνι. Πιστεύετε στον Χριστό, είναι ο μόνος που σώνει. Που ενώνει, που Το ενώνει. είναι ο μόνος είναι μπερδεύει. Που ενώνει. Χριστό, ο μόνος που